Μια αγωνία την οποία όλοι το γνωρίζετε, ότι ο Δήμαρχος δεν την έβαλε ποτέ και δεν την χρησιμοποίησε ποτέ για μικροκομματικές σκοπιμότητες. Γιατί πάντα, και επίσης το ξέρετε, έβαλε, είπε τα πράγματα με το όνομά τους, αποδίδοντας ευθύνες σε όλους και εκεί που πρέπει για την κατάσταση σήμερα των αθλητικών εγκαταστάσεων στην πόλη μας. Εμείς έχουμε παλιές αθλητικές εγκαταστάσεις, κατασκευάστηκαν πολύ πριν από τα Ολυμπιακά έργα. Οπότε είμαστε τυχεροί γιατί δεν έχουμε τις τρύπες που αναφέρατε και που έχουν αναφορά στην περίοδο των Ολυμπιακών Αγώνων. Έχουμε γυρασμένες, το λέω συνέχεια, έχουμε γυρασμένες αθλητικές εγκαταστάσεις, οι οποίες όμως είναι ευπρεπείς και λειτουργούν με χρήματα των δημοτών. Με ελάχιστα χρήματα από την πολιτεία, μόνοι μας προσπαθούμε, επισκευάζουμε και κατασκευάζουμε. Τώρα, στις αναφορές του κυρίου Ψυχογιάννη που έχουν να κάνουν με τις χρηματοδοτήσεις από το κράτος, από την πολιτεία, όλα τα χρόνια, δεν αναφέρομαι στα τωρινά ίσως μόνο, αλλά για πολλά χρόνια πριν, γνωρίζετε όλοι το ποια ήταν η θέση του Δήμου Καλαμάτας, γνωρίζετε την προετοιμασία που έχουμε κάνει, που είχαμε κάνει και που είχαμε υποβάλει για χρηματοδότηση αμέσως του ΕΣΠΑ επισκευής του Δημοτικού Σταδίου Καλαμάτας. Γνωρίζετε επίσης τις προσπάθειες οποίες είχαμε κάνει όλα τα χρόνια για την αντικατάσταση του παλιού της Τέντας. Γνωρίζετε επίσης το τι είχαμε κάνει για να βελτιώσουμε και να αυξήσουμε τους αθλητικούς μας χώρους. Και αυτό φέτος με δάνειο το οποίο έλαβε ο Δήμος από το Ταμείο Παρακαταθήκων, δηλαδή με δικά μας χρήματα, με χρήματα των δημοτών, κατασκευάζονται γήπεδα ποδοσφαίρου, επισκευάζεται το πανί της Τέντας, επισκευάζεται το Δημοτικό Στάδιο, με όσα μπορούμε να κάνουμε, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα με μία, αλλά σιγά σιγά όμως όλα προσπαθούμε. Το κολυμπητήριό μας λειτουργεί ευπρεπέστατα, παρότι κατασκευάστηκε το 1976. Πάρα πολύ παλιό, λειτουργεί ευπρεπέστατα και πρόσφατα, δεν μπορώ να μην το πω, διότι είχα ακούσει κριτική πέρυσι σε αυτήν εδώ την αίθουσα για κολυμπητήριο γειτονικής πόλης, το οποίο λειτουργεί άριστα, αλλά ήθελα να πω όμως ότι στο συγκεκριμένο κολυμπητήριο αθλητές εξ Αθηνών που ήθελαν να κάνουν καμπ την περίοδο του Πάσχα δεν πήγαν, διότι δεν μπορούσε η δυναμική του να αυξήσει τη θερμοκρασία του νερού και να τη φέρει στην κατάλληλη τιμή ώστε να αθληθούν για την περίοδο του Πάσχα πάρα πολύ καλά. Ήταν δύο τέτοιες περιπτώσεις, όχι μόνο μία, ήταν δύο περιπτώσεις. Εμείς λοιπόν αυτό το γυρασμένο κολυμπητήριο και καθαρά νερά έχουμε και ζεστά νερά όπως πρέπει. Δεν καίνε τα νερά μας, αλλά ούτε είναι παγωμένα. Το λέω σε όλους να ξέρουμε το τι κάνουμε. Βέβαια, για το πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας για την κολύμπηση, είχαμε πει εξ αρχής ναι, αρκεί στην περίοδο την χειμερινή να χρηματοδοτηθεί ο Δήμος με το πετρέλαιο, με μια ποσότητα πετρελαίου. Μου διαφεύγει το όνομα του υπευθύνου με τον οποίο εγώ ίδιος είχα μιλήσει τηλεφωνικά πέρυσι τον Ιούλιο μήνα και που είχε πει ότι ναι, θα το ξεκινήσουμε το πρόγραμμα και θα δώσουμε και σε εσάς ένα αριθμό λίτρων, δεν θέλω να το αναφέρω τώρα. Ήταν ικανοποιητικό, συμφωνήσαμε και περιμέναμε, είμαστε σε αναμονή. Και καλά πέρασε η κυβερνή περίοδος, αγαπητέ Γιώργο. Στο τελευταίο τρίμηνο, που πάλι είπαμε, γιατί ρε παιδιά, είπαμε πάλι ναι. Δεν έγινε κάτι από το Μάρτι μήνα που πέρασε η κυβερνή περίοδος, που το νερό ζεσταίνει περισσότερο μέσω του ήλιου κτλ. Και μια και μιλάω για το κολυμπητήριο, η ενεργειακή αναβάθμιση όλων των κολυμπητήριων, έχω διαβάσει την ελευθερία σα, κύριε Συναδίνα, με πολύ μεγάλη προσοχή που αναφερόσαστε στα κολυμπητήρια τόσο της Γενικής Γραμματείας όσο και των Δήμων. Η πολιτεία έχει ξεκινήσει, αλλά με βήματα σκελώνας, ή τουλάχιστον φέρνοντας το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών, το ΚΑΠΕ δηλαδή, φέρνοντας το ΚΑΠΕ ως σύμβουλο της τοπικής αυτοδιοίκησης για την ενεργειακή αναβάθμιση και δυστυχώς έχουμε μείνει στα σημειωτών βήματα. Εκτιμώ ότι θα πρέπει από τη δική σας τη μεριά να επιταχύνετε τις διαδικασίες, να πάρετε ένα κολυμπητήριο και να δείτε σε τι κατάσταση ενεργειακή βρίσκεται και τι θα χρειαστεί για να βελτιωθεί. Γιατί βέβαια είχαμε ακούσει στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι εμείς δεν υποβάλαμε πρόταση και πήρε χρήματα για να αναβάθμιση ενεργειακή το κολυμπητήριο του Ναυτίου.
πολυμετήριο του Ναυπλίου δεν λειτουργεί το χειμώνα. Λειτουργεί 1η Ιουνίου με 30 Σεπτεμβρίου. Εμείς λειτουργούμε όλο το χειμώνα. Είναι λογικό, εγώ αν ήμουν υπουργός και γενικός γραμματέας, φυσικά το πολυμετήριο, το καινούριο πολυμετήριο του Ναυπλίου θα χρηματοδοτούσα για να αναβαθμιστεί ενεργειακά και όχι τις Καλαμάτες που λειτουργεί όπως λειτουργεί. Συγγνώμη αν κούρασα, αγαπητέ συνάδελφε, στην εκπαίδευση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφήνω στο τελευταίο που είπε ότι ο Γενικός Γραμματέας, ότι μέσα από την Γενική Γραμματεία είναι ανάγκη να χρηματοδοτηθούν μέσω της Γενικής Γραμματείας του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων έργα τοπικής εμβέλειας με μικρό προϋπολογισμό. Αυτά εκτιμώ ότι θα ανακουφίσουν. Εμείς είμαστε ανοιχτοί, είμαστε μεγάλη πόλη. Σας είπα για το περίπου των αθλητικών μας εγκαταστάσεων. Κάποια στιγμή και κατευθείαν πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να σας ενημερώσουμε, ο Δήμαρχος δηλαδή, και να κάνουμε ό,τι το καλύτερο για τις αθλητικές εγκαταστάσεις της μεγαλύτερης πόλης της περιφέρειας του Λεβόντιου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.